Kamera dönüyor. Kosmik. Τώρα γυναικάσι. Μπράβο! Ωραίος. Il cane ancora se l'ha sentito. 3 χρόνια στο γενναστό. Ναι. Εγώ έσα το δίνει καινούριο. Και το έκανε. Έφτασα 17 και μετά από μια εβδομάδα θα έβαλα 3 αγώνες και με λάθος. Εκεί το Αδόνι εύκολο. Αρχηγέ, για σκύψε λίγο. Ναι. Αντώνη, σιγά μπρε. Σιγά μπρε. Φύγε, Αγγελέ. Σιγά. Αντώνη, είμαστε κι εμείς εδώ, Πες του δεξιά τιμόνι. Δεξιά τιμόνι. Δεξιά. Ωραία. Καγκουρί σε τρέλα. Τζουρί. Καγκουρί. Δεξιά μωρέ, δεξιά. Έβαλα το άντρο, μαλάκα και στη φίλη. Καγκουρά. Λοιπόν, παιδιά, είναι πρώτη φορά που τρέχει τα μάξι του και βγάζει αγώνα. Δεν θα το σπαθείς και να το σπαθείς. Αν βγάλει αγώνα, είναι επειδή έχει αλλάξει. Πενταπάμε θα έχουν πάρει το φαγητό. Έχουν φτάσει ήδη. Αυτοί έχουν τελειώσει το πουλάνε το φαγητό. Και δεν νοιάζει με την ψώ. Τι λες μόνο. Να λέμε. Εμένα το δικό μου το φεγγαστό εκεί που κάνω να δουλεύει. Είδα και έπαθα. Εδώ λοιπόν να μην το κάνεις εδώ. Γεια σου Μαγί. Στη μόστρα. Τι θέλεις. Να ήτανε. Ναι η μαϊμού. Τι νούμερο είναι αυτό το Φύγε από το, φύγε. Βγαίνετε από πίσω. Έλα. Το πάρεις, το πάρεις, πίνουμε.